Γεια σας, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα περιγράψουμε μαζί μία εικόνα στα ελληνικά. Αυτή είναι μία εικόνα και θα δούμε μερικές φράσεις για το πώς να πεις που βρίσκονται τα πράγματα στα ελληνικά. Είσαστε έτοιμοι? Πάμε να τα δούμε. Σε αυτή τη φωτογραφία, σε αυτήν την εικόνα, βλέπουμε ένα πολύ ωραίο σαλόνι με πολύ ωραίους πράσινους τοίχους. Αυτή είναι η τοίχη. Ένα ωραίο πάτωμα με πλακάκια, μαύρα και άσπρα πλακάκια και πολύ ωραία έπιπλα. Πάμε να δούμε πώς λέγονται μερικά από αυτά τα έπιπλα. Έχουμε έναν ωραίο μεγάλο άσπρο καναπέ. Αυτός είναι ο καναπές. Φαίνεται μαλακός άσπρος καναπές, μεγάλος μαλακός άσπρος καναπές. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε 2 πολυθρόνες. Αυτή είναι μία πολυθρόνα και αυτή είναι η άλλη πολυθρόνα. Οι πολυθρόνες είναι καφέ και οι πολυθρόνες είναι σαν καρέκλες ή καρέκλες, αλλά είναι πιο άνετες. Αυτές είναι οι πολυθρόνες. Στη μέση έχουμε ένα τραπέζι, ένα μικρό μαύρο τραπέζι. Το τραπέζι μάλλον είναι ξύλινο, φτιαγμένο από ξύλο. Αυτό είναι ένα μικρό μαύρο τραπέζι με 3 ή 4 πόδια. Αλλά βλέπουμε 3 πόδια σε αυτήν την εικόνα. Και τι άλλο βλέπουμε? Πάνω στο τραπέζι βλέπουμε μερικά πορτοκάλια. Πόσα πορτοκάλια βλέπουμε? Βλέπουμε 3 μπολ. Στο ένα μπολ έχει 1, 2, 3 πορτοκάλια. Στο άλλο έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 πορτοκάλια. Και στο άλλο έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6 πορτοκάλια. Μπορεί να έχει περισσότερα. Τι άλλο βλέπουμε σε αυτή τη φωτογραφία? Πάνω στις πολυθρόνες βλέπουμε μαξιλάρια. Ένα μαξιλάρι στην μία πολυθρόνα και ένα άλλο μαξιλάρι στην άλλη πολυθρόνα. Αυτό είναι το μαξιλάρι. Έχει πολλά χρώματα. Έχει μαύρο, καφέ, άσπρο και πράσινο και λίγο κίτρινο. Άλλα πράγματα, βλέπουμε μαξιλάρια και στον καναπέ. Ο καναπές έχει μερικά άσπρα μαξιλάρια. Και πάνω βλέπουμε ένα ωραίο καφέ ή χρυσό φωτιστικό. Αυτό είναι το φωτιστικό που το βράδυ ανάβει και φωτίζει το δωμάτιο, φωτίζει το σαλόνι. Αυτό είναι το φωτιστικό. Αυτά είναι μερικά
από τα πράγματα που βλέπουμε σε αυτή την εικόνα, σε αυτό το ωραίο σαλόνι. Τώρα, υπάρχουν μερικές λέξεις, όπως μέσα, έξω, πίσω, μπροστά, πάνω, δεξιά, κάτω, αριστερά, ανάμεσα. Αυτές οι λέξεις είναι λέξεις που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να πούμε που είναι κάτι. Αλλά σας ακούω να λέτε, είναι πάρα πολλές λέξεις, δεν τις ξέρω όλες. Λοιπόν, πάμε να τις δούμε με παραδείγματα. Πάνω. Η Άριελ είναι πάνω στον βράχο. Πάνω. Πάμε πίσω στο σαλόνι μας, στη φωτογραφία. Τα πορτοκάλια είναι πάνω στο τραπέζι. Τα μαξιλάρια είναι πάνω στις πολυθρόνες. Είναι πάνω. Τα μαξιλάρια είναι πάνω στον καναπέ. Κάτω. Ο Σεμπάστιαν είναι κάτω από το μαρούλι. Είναι κάτω από το μαρούλι. Και ο Όλαφ είναι κάτω από την ομπρέλα. Είναι κάτω από την ομπρέλα. Στο σαλόνι το τραπέζι είναι κάτω από τα πορτοκάλια. Όλα τα επίπλα, η πολυθρόνα, ο καναπές, το τραπέζι, είναι κάτω από το φωτιστικό. Είναι από κάτω. Επειδή το φωτιστικό είναι πάνω. Είναι πάνω από όλα τα έπιπλα. Το φωτιστικό είναι πάνω από το τραπέζι. Επόμενη λέξη, μέσα. Αυτό το μίνιον είναι μέσα στο κουτί. Η Ραπουνζέλ είναι μέσα στο κάστρο της. Μέσα στο σαλόνι μας. Τι είναι μέσα? Τα φύλλα σε αυτό το φυτό που βλέπουμε, το φυτό είναι μέσα στο βάζο. Το φυτό είναι μέσα στο βάζο. Έξω. Το έξω είναι το αντίθετο από το μέσα. Σε αυτή τη φωτογραφία η Ραπουνζέλ είναι έξω από το κάστρο της. Είναι έξω. Και στο σαλόνι μας τα δέντρα είναι έξω από το σπίτι. Είναι έξω από τα μεγάλα παράθυρα. Είναι έξω. Η επόμενη λέξη είναι αριστερά. Το τζίνι είναι αριστερά από τον Αλαντίν. Αριστερά. Στο τραπέζι τα πορτοκάλια είναι αριστερά από το βάζο. Και το αντίθετο, δεξιά. Ο Αλαντίν είναι δεξιά από το τζίνι. Έτσι και το βάζο είναι δεξιά από τα πορτοκάλια. Μπροστά. Ο Όλαφ είναι μπροστά από την Άννα. Είναι μπροστά. Στο σαλόνι μας το τραπέζι είναι μπροστά από τον καναπέ.
Τι άλλο είναι μπροστά από τον καναπέ? Το βάζο είναι μπροστά από τον καναπέ και τα πορτοκάλια είναι μπροστά από τον καναπέ. Οι πολυθρόνες είναι επίσης μπροστά από τον καναπέ και τα μαξιλάρια, επειδή ο καναπές είναι πίσω. Σε αυτή τη φωτογραφία η Άννα είναι πίσω από τον Όλαφ και ο Όλαφ είναι μπροστά. Αλλά η Άννα είναι πίσω, όπως ο καναπές είναι πίσω από το τραπέζι και τα άλλα έπιπλα που βλέπουμε εδώ. Και η τελευταία λέξη είναι ανάμεσα. Σε αυτή τη φωτογραφία το καρότο είναι ανάμεσα στον Όλαφ και τον Τάρανδο. Πώς τον λένε τον Τάρανδο? Τον Σμεν. Το καρότο είναι ανάμεσά τους. Είναι στη μέση. Ανάμεσα σημαίνει στη μέση. Πάμε τώρα πάλι στο σαλόνι μας. Μπορείτε να μου πείτε κάτι που είναι ανάμεσα? Τι είναι ανάμεσα? Το τραπέζι είναι ανάμεσα στις δύο πολυθρόνες. Είναι η μία πολυθρόνα εδώ και η άλλη πολυθρόνα εκεί και το τραπέζι είναι ανάμεσα. Είναι στη μέση. Υπάρχει κάτι άλλο που είναι ανάμεσα. Τα πορτοκάλια είναι επίσης ανάμεσα στις δύο πολυθρόνες. Αυτές ήταν οι λέξεις για να περιγράψεις το σαλόνι αυτό. Αυτές ήταν οι λέξεις για να πεις άμα κάτι είναι μέσα, έξω, πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά, μπροστά ή πίσω ή ανάμεσα. Λοιπόν, να τα πούμε άλλη μια φορά. Τα πορτοκάλια είναι πάνω στο τραπέζι και το βάζο είναι πάνω στο τραπέζι. Τα μαξιλάρια είναι πάνω στις πολυθρόνες και στον καναπέ. Όλα τα έπιπλα είναι κάτω από το φωτιστικό. Είναι κάτω από το φωτιστικό. Και το τραπέζι είναι κάτω από τα πορτοκάλια και κάτω από το βάζο. Τα φυτά είναι μέσα στο βάζο. Είναι μέσα. Και ο κήπος και τα δέντρα είναι έξω από το σπίτι. Είναι έξω από το σαλόνι. Έξω από τα μεγάλα παράθυρα. Τα πορτοκάλια είναι αριστερά από το βάζο. Είναι αριστερά από το βάζο. Και το βάζο είναι δεξιά από τα πορτοκάλια. Το τραπέζι είναι μπροστά από τον καναπέ και ο καναπές είναι πίσω από το τραπέζι. Και οι δύο πολυθρόνες είναι μπροστά από τον καναπέ και ο καναπές είναι πίσω από τις δύο πολυθρόνες. Και το τραπέζι είναι ανάμεσα στις δύο πολυθρόνες. Τα πορτοκάλια είναι ανάμεσα στις δύο πολυθρόνες και το βάζο είναι ανάμεσα στις δύο πολυθρόνες.
Αυτή ήταν μια περιγραφή αυτού του πολύ ωραίου σαλονιού. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράσινο χρώμα που έχουν οι τοίχοι και πιστεύω ότι ταιριάζει πάρα πολύ με το χρώμα που έχουν οι πολυθρόνες και ο καναπές και το βάζο, επειδή το βάζο έχει παρόμοιο χρώμα με τις πολυθρόνες. Πιστεύω ότι αυτό το σαλόνι έχει πολύ ωραία χρώματα. Επίσης μου αρέσει πάρα πολύ που τα παράθυρα είναι πάρα πολύ μεγάλα. Τα παράθυρα είναι τεράστια και μπορεί να μπει πολύ φως μέσα στο σαλόνι. Πείτε μου εσείς αν σας αρέσει αυτό το σαλόνι και γιατί σας αρέσει ή τι σας αρέσει από το σαλόνι. Θέλω να μάθω, θέλω να δω τις απαντήσεις σας και αν έχετε καμία πρόταση για πού είναι διάφορα έπιπλα σε σχέση με άλλα έπιπλα. Αν είναι μπροστά, πίσω, αριστερά, δεξιά. Είναι κάτι άλλο που βλέπετε και δεν σας το είπα. Γράψτε το κάτω στα σχόλια. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!